Κωνσταντίνος Ψαρούλης, είμαι ιδιοκτήτης Ινοποιίας Ψαρούλη και σήμερα είμαστε στη δεύτερη εκδήλωση Open Doors. Ανοίγουμε το Ινοποιείο μας στον κόσμο, να δει τις εγκαταστάσεις μας, να δει τις δουλειές μας, να συζητήσουμε, να φροντιστούμε τις γνώσεις του στο κρασί και να τον μοιήσουμε και εμείς στον χώρο της Ινοποίησης και του Ινοποιείου μας. Τι περιλαμβάνει σήμερα το πρόγραμμα? Σήμερα έχουμε γευσιγνωσία ίνου μαζί με μια προβολή μιας ταινίας που έχει σχέση με αμπελώνα και Ινοποιία στη Βουργουνδία της Γαλλίας. Η ταινία ονομάζεται A Good Year, μια καλή χρονιά. Όπως και σε εμάς, πιστεύουμε στην καλή χρονιά και πιστεύουμε και στις χρονιές την καθεμία ξεχωριστά, γιατί το δικό μας τερουάρ είναι ένα μοναδικό. Όπως έχουμε πει, οι αμπελώνες μας είναι φυτεμένοι στο μπιθμένα μιας προϊστορικής λίμνης και αυτό δημιουργεί μια πολυπλοκότητα και μια μονοδικότητα στα κρασιά μας. Πώς προβλέπετε φέτος η χρονιά, έχετε μια εικόνα? Φέτος έχουμε ξεκινήσει ήδη τον τρίγο του Σαρντονέ, μιας λευκής ποικιλίας, μία από τις πιο γνωστές λευκές ποικιλίες στον κόσμο, 20 μέρες πιο πριν από ότι άλλες χρονιές. Τα πρώτα δείγματα φαίνονται ότι είναι μια πολύ καλή χρονιά, γιατί είχαμε προβλέψει τις κλιματολογικές συνθήκες και είχαμε τροποποιήσει την καλλιέργειά μας, έτσι ώστε να μην έχουμε εγκάβματα και να μην έχουμε γρήγορη καμπύλη ωριμότητας, όπως λέμε. Αυτή είναι η δεύτερη εκδήλωση. Αυτή είναι η δεύτερη εκδήλωση, σε συνέχεια της πρώτης που ήταν μια jazz βραδιά στον αμπελώνα μας, που είναι πολύ επιτυχημένη, sold out βραδιάς. Και σήμερα, από ό,τι φαίνεται, θα είναι μια ιδιαίτερη μοναδική βραδιά. Σας καλωσορίζουμε και μέσα στις εγκαταστάσεις της Ινοποιίας Ψαρούλη. Εδώ είναι ο χώρος της ζύμωσης και της ορίμανσης. Όπως βλέπετε, οι δεξαμενές όλες είναι ανοξείδωτες, με διπλά τυχώματα, full jacket όπως λέμε και εμείς στην γλώσσα μας. Αυτό είναι γιατί ανάμεσα στα τυχώματα περνάει νερό με προπαινογλυκόλη, κάτι σαν το παραφλού των ψυγείων των αυτοκινήτων, αλλά για τρόφιμα. Λοιπόν, έξω δουλεύει το ψυγείο όπως τα ακούτε. Είναι ο πνεύμονας του Ινοποιείου. Σε ένα Ινοποιείο το α και το μ είναι η ψήξη. Αυτή τη στιγμή το Ινοποιείο είναι σχεδόν άδειο. Μόνο μία δεξαμενή ζυμώνη, το Σαρντονέ μας, που φέτος το τριγύσαμε 20 μέρες πιο νωρίς από άλλες χρονιές. Μπορεί να μυρίζεται κιόλας αυτά τα αρώματα που μόλις ξεκίνησε η ζύμωση. Τις δεξαμενές παγώνουμε γιατί θέλουμε να κρατήσουμε σε ελεγχόμενες θερμοκρασίες τη ζύμωση. Γιατί αν η ζύμωση ξεφύγει από θερμοκρασίες και περάσει από τους 20 βαθμούς, χάνουμε πολλά αρώματα, χάνουμε γεύσεις και κάνουμε σώμα. Επειδή κάνουμε μια πολύ ποιοτική δουλειά, έτσι έχουμε μια ζύμωση από 12 μέχρι 16 βαθμούς Κελσίου κατά όλη τη διάρκεια της ζύμωσης. Εκεί πετυχαίνουμε να έχουμε μοναδικά αρώματα, περίπου στα μέσα της ζύμωσης δημιουργούνται τα αρώματα στα κρασιά, καθώς μαζί με την αλκοολική ζύμωση δημιουργούνται τα τερπένια και οι πυραζίνες. Είναι δύο χαρακτηριστικά των κρασιών που είναι η αρωματική προδρόμη, όπως λέμε κι εμείς, των κρασιών μας. Ανάλογα την φύση και την υφή της ποικιλίας. Άλλες ποικιλίες είναι πολύ αρωματικές, άλλες είναι μέτρια αρωματικές. Μέτρια αρωματικές είναι, ας πούμε, όπως είναι το φιλέρι, όπως είναι το ασυρτικό. Πολύ αρωματικές είναι, όπως είναι το μεσοφιλέρο, η μαλαγουζιά, το σαρντονέ. Εμείς έχουμε 9 διαφορετικές ετικέτες. Ξεκινώντας από το φιλέρι, το οποίο είναι μια μεσσηνιακή τοπική ποικιλία, συγγενής κλόνος του μοσχοφύλλερου. Ασύρτικο, ένα από τους μεγαλύτερους αμπελώνες ασύρτικου στη Μεσσηνία της Ελλάδος και ο μεγαλύτερος αμπελώνας ασύρτικου στη Μεσσηνία. Αυτόριζος, φυτεμένος το 1984 από τον πατέρα μου, με μπόλια που πήραμε από τη Σαντορίνη. Και αυτό δημιουργεί μια ιδιαίτερη πολυπλοκότητα στα κρασιά και μια μεταλλικότητα, το οποίο το έχουμε και αυτό στην ομάδα των κρασιών που θα δοκιμάσετε. Έχουμε τη μαλαγουζιά μας, η οποία είναι μια πολύ αρωματική ποικιλία και φέτος είναι νομίζω στα καλύτερά τους. Το σαρντονέ, σιρά, το οποίο το κάνουμε ροζέ, ενώ είναι κόκκινο, περισσότερο θα σας μιλήσω έξω μετά γιατί θα το δοκιμάσουμε και το σιρά. Το μερλό, έχουμε το κίσις, το οποίο είναι ο πρώτος μεσσηνιακός αφρόδες ίνος από μαλαγουζιά. Ένας αφρόδες ίνος που γίνεται με τη μέθοδο ρεμουάζ, όσους ξέρουν, δηλαδή είναι τη δεύτερη ζύμωση μέσα στο μπουκάλι. Έχουμε φτιάξει μια ρετσίνα, πάλι την πρώτη μεσσηνιακή ρετσίνα από την ποικιλία Ασύρτικο, το οποίο είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κρασί, φινετσάτη ρετσίνα, παλαιωμένη σε 500 βαρέλια κατοικίας για 5 μήνες. Και στο τέλος έχουμε και την αυαρχίδα των κρασιών μας στην υπογραφή.
Θα σας πω και λίγα λόγια μετά. Η υπογραφή λέγεται γιατί φέρει την υπογραφή του πατέρα μου. Και θεωρήσαμε να, ως φόρο τιμής, να βγάλουμε το καλύτερο κρασί μας. Αυτό το κρασί λοιπόν, το 2017 στη Βιέννη, βγήκε στα καλύτερα κρασιά στον κόσμο, ανάμεσα σε 13.500 μπουκάλια. Είναι ένα ιδιαίτερο κρασί. Είναι ένα κρασί το οποίο αποτελείται από δύο ποικιλίες πολύ γνωστές, το Καμπερνέ Σοβινιόν και το Γεωργίτικο Νεμέας. Το τριγάμε με το χέρι, το πατάμε σε βαρέλια ανοιχτά με τα χέρια, όχι με τα πόδια, αλλά με κάποια ειδικά εργαλεία, με τη μέθοδο του μπατονάζ και του πιζάζ, όπως λένε οι Γάλλοι. Και στη συνέχεια οριμάζει και παλαιώνει για 3 χρόνια σε γαλλικά δρύνα βαρέλια. Τα γαλλικά δρύνα βαρέλια είναι της ποικιλία της εταιρείας Ραντού. Τα συγκεκριμένα είναι τα Evolution. Είναι τα πιο γνωστά και πιο ακριβά βαρέλια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Εμείς κάθε χρόνο πηγαίνουμε λίγο πριν τα Χριστούγεννα στην Dijon και διαλέγουμε τα ξύλα που θέλουν να μας φτιάξουν τα βαρέλια από ένα συγκεκριμένο δάσος, το δάσος Ζουπί. Εκεί λοιπόν επιλέγουμε τα ξύλα, επιλέγουμε τα βαρέλια και το κάψιμο που θέλουν να μας φτιάξουν. Μας το φτιάχνουν και μας στέλνουν τα βαρέλια τα οποία τα χρησιμοποιούμε την επόμενη χρονιά. Εκεί λοιπόν οριμάζει η υπογραφή. Λοιπόν, αυτά τα λίγα ήθελα να σας πω έτσι, να ξεκινήσουμε την κουβέντα και να μυηθούμε λίγο. Τα βαρέλια αυτά εμείς τα έχουμε. Εμείς τα κρατάμε 3 χρόνια. Μετά τι κάνουμε. Μπορούμε να βάλουμε και να παλαιώσουμε και λίγο το μερλό μας, ας πούμε. Το οποίο είναι το πιο καθημερινό μας δεξαμενάτο κρασί, λοιπόν. Το οποίο θα το δοκιμάσουμε κιόλας. Και εκεί λοιπόν του δίνουμε και μια ιδιαίτερη γεύση και μια πολυπλοκότητα από ένα κρασί πολύ πολύ πιο premium. Η υπογραφή βγαίνει σε 999 φιάλες το χρόνο. Από 1 μέχρι το 1000, μείον το 13. Το 13 δεν το εμφιαλώνουμε. Το κρατάμε και το πίνουμε εμείς. Λοιπόν, φέτος θα χρειαστεί να βγάλουμε κι άλλο, γιατί η ζήτηση της υπογραφής έχει ξεπεράσει τα σύνορα της Ελλάδος. Ένας μεγάλος όγκος φεύγει για την Καλιφόρνια, ένας μεγάλος όγκος από φέτος ξεκινάει το ταξίδι του για τον Καναδά. Οπότε δεν θα μείνουν τόσα μπουκάλια για να κρατήσουμε για την εγχώρια αγορά. Οπότε από φέτος κάνουμε τον αγώνα μας, ώστε μετά από 3 χρόνια να τριπλασιάσουμε περίπου την παραγωγή μας. Στο ινοποιείο μας εδώ πέρα, εμείς μπορούμε και ινοποιούμε 150.000 λίτρα. Είναι ένα μικρό μπουτίκ ινοποιείο, δεν είναι ένα μεγάλο ινοποιείο, ένα τεράστιο ινοποιείο. Απλά η αγάπη μας μας κάνει να ανεβάζουμε ακόμα λίγο την ποιότητα από ό,τι πραγματικά θέλουμε. Λοιπόν, τα επόμενα χρόνια ελπίζουμε να φτιάξουμε ένα χώρο με κελάρια και με ένα πέτρινο κτίσμα, το οποίο έχουμε αγοράσει το κτίμα. Είναι πάρα πολύ κοντά εδώ, σε κεντρικό δρόμο. Και εδώ να γίνεται η υνοποίηση και στον άλλον χώρο να έχουμε τα κελάρια μας, να έχουμε τους χώρους υποδοχής μας και τα βαρέλια ορίμανσης, όπως είπαμε. Όπως, ας πούμε, και ένα μικρό ξενώνα με μερικά δωμάτια. Αυτό είναι το επόμενο βήμα μας την επόμενη δεκαετία. Λοιπόν, σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε. Ερωτήσεις, απορίες, τι θέλετε, γιατί είμαστε εδώ να κάνουμε συζητήσεις και να μπορέσουμε να μοιηθούμε στο χώρο του κρασιού και της υνοποίησης. Και συνεχίζουμε έξω φυσικά με κάποια άλλα πράγματα που θα πούμε και φυσικά κάθε ένα κρασί που θα δοκιμάζετε θα εξηγούμε τι είναι και πώς έχει προκύψει. Διαλέγετε τα ξύλα. Ναι. Για λογική τα διαλέγετε, τι πρέπει να έχει το ξύλο ώστε αυτό να γίνει βαρέλι στην πορεία. Θα πρέπει να είναι πολύ εύρωστο ο κορμός του δέντρου, να μην έχει πολλούς ρόζους και να έχει μια σχετικά υγρασία εκεί που τη θέλουμε, περίπου στο 70-80%, για να μπορέσουμε μετά να πάρει τη μορφή του βαρελιού και να δέσει όσο πρέπει, να μην έχει κενά, για να μην έχουμε και απώλειες. Ευχαριστώ. Εντάξει, οπότε συνεχίζουμε έξω, να πάρουμε και ένα ποτήρι κρασί και να ξεκινήσει και σε λίγο που θα ανοιχτώσει και η προβολή της ταινίας. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στην οποία Σαββίλη. Με χαρά σας καλωσορίζουμε όλους στις εγκαταστάσεις μας. Σήμερα έχουμε τη δεύτερη σειρά εκδηλώσεων, Open Doors, σε συνέχεια της πρώτης που ήταν μια jazz βραδιά στους αμπελώνες μας, πολύ επιτυχημένη. Σήμερα θα κάνουμε μια γευσελονσία κρασιών, επιλεγμένων κρασιών και θα απολαύσουμε μια ταινία που έχει σχέση με το κρασί και τον αμπελώνα.
Θα δοκιμάσουμε 4 διαφορετικά κρασιά. Αυτή τη στιγμή βλέπω τα ποτήρια σας. Όλοι έχετε το φιλέρι. Το φιλέρι είναι μια ποικιλία λευκού κρασιού, ερυθροπού, αλλά με λευκή σάρκα. Καλλιεργείται στη Μεσσηνία πολλά χρόνια. Εμείς είχαμε τη χαρά να έχει φυτέψει ο παππούς μας τον πρώτο αμπελώνα το 1948 και τα τελευταία χρόνια ξεκινήσαμε μία αναζωγόνηση του αμπελώνα αυτού και δημιουργία ενός πιο ποιοτικού και πιο μοντέρνου φιλεριού με έντονα ανθικά αρώματα, ωραίο σώμα, αρκετά δυνατή μύτη, υψηλή οξύτητα. Ταιριάζει σχεδόν με όλα τα φαγητά, είναι ένα κρασί ροής, ένα κρασί φαγητού. Καλή απόλαυση στη ταινία που θα ξεκινήσει τώρα μόλις και στο πρώτο διάλειμμα θα ξαναμιλήσουμε για το δεύτερο κρασί που θα δοκιμάσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. He's the rapper. I'm the manager. I'm Jasminda, by the way. Gemma, for short. Sur une plage, il y avait une belle fille. Ελπίζω να σας άρεσε η ταινία που επιλέξαμε για σας. Ευχαριστούμε πολύ για που ήρθατε. Μας θυμίσατε την παρουσία σας και πάλι. Τώρα θα δοκιμάσουμε το ασύρτικο. Ασύρτικο λοιπόν. Το κρασί το αγαπημένο του πατέρα μου, το κρασί που πίστεψε πάρα πολύ σε αυτή την ποικιλία και το 1982 φύτεψε τους αμπελώνες στο μεγάλο όγκο των αμπελώνων μας. Τα μπόλια τα φέραμε από τη Σαντορίνη και εγκαταστήσαμε τον αμπελώνα στον πυθμένα μιας προϊστορικής λίμνης εδώ κοντά μας. Όταν οργώναμε, βγάζαμε κοχύλια για πολυθέματα ψαριών. Έχει μια μοναδικότητα ο τόπος αυτός, τα βότανα τα άγρια της φύσης και μια μεγάλη αλλαγή θερμοκρασίας ημέρα σε νύχτα, που το καλοκαίρι μπορεί να φτάνει και τους 20 βαθμούς. Παράγοντας ένα κρασί με μια πολύ ιδιαίτερη πολυπλοκότητα, έντονα αρώματα, ανθικά αρώματα και μια επίγευση άγριας ρίγανης, όπως θα καταλάβετε κι εσείς. Τώρα βγάζουμε πάλι διάφορους μεζέδες να απολαύσουμε το κρασί αυτό και μετά θα συνεχίσουμε με το μερλό. Πρώτα θα δούμε ένα δίλεπτο βίντεο, Κώστα. Ένα δίλεπτο βίντεο που έχουν ετοιμάσει στα παιδιά για μας. Ευχαριστούμε. Εδρεύει στο χωριό Βασιλιάδα Μεσσηνίας. Η οικογένεια Ψαρούλη καλλιεργεί αμπελώνες από το 1948 και έχει το μεγαλύτερο όγκο αμπελώνων ασύρτικου στη Μεσσηνία. Εκεί μέσα στη φύση συναντήσαμε σε ένα μπουτίκι ηνοποιό τον Κώστα Ψαρούλη, έναν φιλόδοξο ηνοποιό, ο οποίος έχει κερδίσει ήδη διεθνή βραβεία για τα κρασιά του. Κώστα, θέλω να μου επιτρέψεις να εξηγήσω στον κόσμο γιατί ήρθαμε σήμερα στο συγκεκριμένο ηνοποιείο. Μου το επιτρέπεις? Φυσικά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, έχουμε έρθει σε ένα μπουτίκ ηνοποιείο που από τα πλάνα που βλέπετε καταλαβαίνετε ότι ο χώρος είναι η μητέρα, η γη, φύση της Μεσσηνίας στα καλύτερά της. Δεν έχουμε έρθει όμως μόνο για το περιβάλλον. Έχουμε έρθει διότι μας φάνηκε πάρα πολύ παράξενο πώς είναι δυνατόν ένα ηνοποιείο 10 ετών το 17 να κάνει ένα από τα καλύτερα κρασιά του κόσμου, την υπογραφή, όπου έχει την υπογραφή του πατέρα σου, έτσι φυσικά, δεν είναι? Φυσικά. Ο Κώστας είναι ηνοποιός
από τα γενοφάσια του. Έχει μεγαλώσει μέσα στα αμπέλια. Και γι' αυτό, Κώστα, από ό,τι έχω καταλάβει, αγαπάς τόσο πολύ το κρασί, που δεν το βλέπεις από τη μεριά του ηνοποιού, αλλά από τη μεριά του αμπελουργού. Πες μας την ιστορία, πώς θα κατάφερες να πάρεις ένα τόσο σημαντικό βραβείο και όλα αυτά τα βραβεία που έχεις πάρει όλο αυτό το διάστημα. Πρώτα απ' όλα, η αγάπη για το κρασί και για τον αμπελώνα. Το συγκεκριμένο κρασί φέρει την υπογραφή του πατέρα μου και θεωρήσαμε ως φόρο τιμής να κάνουμε ένα πολύ καλό κρασί. Αυτό στο συγκεκριμένο διαγωνισμό το 2017 βγήκε, πήρε το χρυσό μετάλλιο στα καλύτερα κρασιά του κόσμου. Από το 2013 παράγουμε ίνους ανωτέρας ποιότητας από ιδιόκτητους και επιλεγμένους αμπελώνες στην ευρύτερη περιοχή της Μεσσηνίας, έχοντας δημιουργήσει το νέο σύγχρονο μπουτίκ ηνοποιείο. Η επεξεργασία γίνεται στο νέο υπερσύγχρονο ηνοποιείο μας που βρίσκεται δίπλα στους αμπελώνες.